έχουν κορίτσια. Ως ημερών το κοράσιον χαραξεν και η Ανατολή. Αχ, δύο καρδοπάν έχει πάει να ξημερώσει. Δύο καρδοπάν έχει πάει να ξημερώσει. Και την ανάφηνη Σικύρου χαραξεν και η Ανατολή. Αχ, και τα λοπέρκε πάει να ξημερώσει. Και τα λοπέρκε πάει να ξημερώσει. Εμάς που έχουμε κορίτσια και τα καμίσουμε τη μάνα θα κάψουν όλα να το κάνουν, γιατί είναι κακός. Ως ημερών το κοράσιον χαραξεν και η Ανατολή. Αχ, δύο πόρτας ανή πάει να ξημερώσει. Και δύο πόρτας ανή πάει να ξημερώσει. Και την ανάνοικιας πάλι χαραξεν και η Ανατολή. Αχ, και τα λανίκε μπαίνει πάει να ξημερώσει. Και τα λανίκε μπαίνει πάει να ξημερώσει. Μην ξεχάσεις την προκαταβολή, έδωσες την παραγγελία. Τρίμερα. Τρίμερα την υφε παρά αστέκνενε φορισνάτεν σκεπασνάτεν κι ατέγγιστεφα ανώνενε στη λεσόνα δίνει δύσιν τον κύρνατς παρά αγγέλνενε κι ο κύρσατς ρεν ειδήσιν και λαλέσεν τον χαρονέι χαρεμέλας
παλεύομαι σο χαλκένοντα αλώνεις νέοι κι αν εντό και νίκος εγώ χαρενάσανε εμένα νέοι θα πάω ελέ την κόρη μου πως περνάτε και επάγνενοι επαλέψαν κι ο χάρον και νη και θελέει ακούσατε τι μένησεν ο Κυρσατσάσον αδυνέει άστρον και πιν οι φίλοι μου και παραστεκτήν κόρη. Μπράβο, Αλέξη.